Αυτό το κυρελέισον, τον Απόστολο, τον λέω από 13 χρονών που μπήκα μέσα στο εργοστάσιο. Θα τον μάθετε και να τον λέτε κι εσείς και θα λέτε σκατάστε μσχετιά γιάκας μου. Λοιπόν, ακούστε παιδιά. Πήγα μια Κυριακή από τον Απόστολο στην εκκλησία και εκεί που έλεγα τον Απόστολο, κύριε Λέησον, μου πετάχτηκαν έξω η ψολάρα μου, κύριε Λέησον. Την είδαν οι παντρεμένες και γελάσανε, την είδαν και οι χείρες και αναστενάξανε, κύριε Λέησον. Την είδαν και τα κορίτσια και ντροπιαστήκανε, κύριε Λέησον. Εσείς παντρεμένες γιατί με είδατε και γελάσατε, γιατί τις παίρνουμε κι εμείς σαν λάχανα και τις πετάμε σαν παραπούλια, κύριε Λέησον. Εσείς χειρές γιατί με είδατε και αναστενάξατε, αχ, γιατί τους είχαμε και εμείς και τους χάσαμε, κύριε Λέησον. Εσείς κορίτσια γιατί με είδατε και αναστενάξατε, αχ, γιατί περιμένουμε κι εμείς ώρα με την ώρα ότι να ανοίξει η πόρτα του παραδείσου, κύριε Λέησον. Και του χρόνου να είμαστε καλά, να ζήσετε να με θυμόσαστε. Φιλάκια πολλά, σας αγαπώ πολύ. Άλλο τίποτα άλλο δεν έχω να σας πω.